Η εφαρμογή λειτουργεί παράλληλα στην αγγλική και τη ρωσική γλώσσα με επιλογή του χρήστη. Ο χρήστης της εφαρμογής έχει άμεση πρόσβαση στις υπηρεσίες και προϊόντα κάθε διαφημιζόμενου και μπορεί μέσω του κινητού του να λάβει πληροφορίες και προσφορές κάθε διαφημιζόμενου. Ο χρήστης της εφαρμογής έχει άμεση πρόσβαση στην διεύθυνση, το τηλέφωνο και την ιστοσελίδα του διαφημιζόμενου σε σχέση με την απόσταση που βρίσκεται η κάθε επιχείρηση από το σημείο που βρίσκεται ο χρήστης ή ακόμη και να αναζητήσει πληροφορίες ανά επαρχία ή ακόμη να ζητήσει τον αντιπρόσωπο αναγνωρισμένης αντιπροσωπείας του εξωτερικού. Η επιλογή της κατηγορίας και της υποκατηγορίας προϊόντων και υπηρεσιών του διαφημιζόμενου από τον χρήστη είναι πολύ εύκολη. Κατά την αναζήτησή του, ο χρήστης μπορεί να πάρει χρήσιμες πληροφορίες όπως το τηλέφωνο του διαφημιζόμενου, την άμεση σύνδεσή του με την ιστοσελίδα του διαφημιζόμενου ή και να δει στον χάρτη πόσο μακριά βρίσκεται η επιχείρηση του διαφημιζόμενου. Ο χρήστης έχει ακόμη την επιλογή στο πάτημα ενός κουμπιού να πλοηγηθεί στην επιχείρηση του διαφημιζόμενου, αφού το κινητό του χρήστη μπορεί να μετατραπεί σε συσκευή πλοήγησης. Επιπρόσθετα, η εφαρμογή παρέχει στον χρήστη τη δυνατότητα να πάρει χρήσιμες πληροφορίες για τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν στην περιοχή του. Ο χρήστης της εφαρμογής μπορεί επίσης να λαμβάνει πληροφορίες σε σχέση με προσφορές που προσφέρει ο κάθε διαφημιζόμενος στην περιοχή του ή και σε άλλες περιοχές, ενώ ταυτόχρονα η διαφημιζόμενη επιχείρηση μπορεί να αποστέλει διαφημιστικά μηνύματα προς επιλεγμένες κατηγορίες χρηστών, ώστε να γίνεται συνεχής ενημέρωση για οποιαδήποτε νέα που αφορούν τις δραστηριότητες της διαφημιζόμενης επιχείρησης. Οι διαχειριστές του SciExplore αναλαμβάνουν τη διαφήμιση της λειτουργίας της εφαρμογής τόσο προς το κυπριακό κοινό, όσο και προς τους ξένους επισκέπτες με ηλεκτρονική διαφήμιση και με άλλες μεθόδους, ώστε η εφαρμογή να γίνει γνωστή αμέσως. Το κόστος διαφήμισης στο SciExplore είναι πολύ χαμηλό για να καταστεί όσο το δυνατό πιο προσιτό σε όλες τις επιχειρήσεις. Για πληροφορίες ή για παρουσίαση στο δικό σας χώρο, τηλεφωνήστε στην παγκύπρια γραμμή εξυπηρέτησης της εταιρείας στον αριθμό 70 00 53 33.